πάνω από 2,5 εκατομμύρια ευρώ σε κεφάλαια κάλυψης για ασφάλειες ζωής έχω τοποθετήσει στους πελάτες μου. Και τι σημαίνει αυτό, Δημήτρη, θα μου πεις? Αυτό σημαίνει ότι αυτά τα 2,5 εκατομμύρια ευρώ είναι εκεί για να προστατεύσουν τις οικογένειες των πελατών. Είναι εκεί ώστε αν συμβεί κάτι, οι οικογένειες οικονομικά να μην επηρεαστούν. Είναι εκεί ώστε αν συμβεί κάτι, τα παιδιά να συνεχίσουν να πηγαίνουν στο σχολείο, να έχουν τις δραστηριότητες τους, να σπουδάσουν, να μην χαθούν σπίτια, η οικογένεια να σταθεί οικονομικά στα πόδια της. Αυτά τα 2,5 εκατομμύρια και κάτι παραπάνω ευρώ είναι ένα από τα πιο όμορφα νούμερα της καριέρας μου και έχω σκοπό να το κάνω πολύ μεγαλύτερο, γιατί δίνει αυτό ακριβώς στις οικογένειες. Ίσως είναι η πιο σημαντική μορφή ασφάλισης, το να έχεις παιδιά, το να έχεις κάποιον ο οποίος έχει 40% οικονομικά και να τον εξασφαλίζεις αν σου συμβεί το χειρότερο δυνατό. Είναι ίσως η πιο αλτρουιστική πράξη αγάπης που μπορείς να κάνεις για κάποιον. Στείλε μου μήνυμα αν θέλεις να μάθεις περισσότερα για την ασφάλιση ζωής.